Καλημέρα από Premium Motorcycles. Μια διπλή παράδοση σήμερα στα Πορτοκαλί. Ο Αλέξανδρος, ένα KTM 1290 του 22 και ο Πότης από Καλαμάτα. Μην αρχίσετε τώρα, έχει και εξοπλισμό, τα έχουν μέσα τα παιδιά. Απλά για το βίντεο το έχουμε κάνει. Όριμο όμως, το βαλεσμένο δεν ακούγεται. Εντάξει, τώρα φοράει ακράπο, το άλλο δεν φοράει. Κανονίστικο παιδιά, κάνω τάξιδο, ευχαριστώ πολύ.